Το παίζει σκληρός γατάκι. Τώρα θα δεις σκληράδα. Πενιζέλικα Live. Σκληρός ήχος και σκληρά μέτρα από τον Υπουργό Οικονομίας και το γκρουπ του. Ακούστε και κλάψτε. Αν δεν βάλω μέτρα. Αν δεν βάλω μέτρα. Θα πάμε σέντρα. Χιλιάδες μέτρα. Αλλιώς θα βγούμε από το ευρώ. Το χαράτσι της ΔΕΗ. Σας πονεί το χαράτσι της ΔΕΗ. Απειλεί η Μέρκελ με τον Σαρκοζή. Τέλος στα δώρα. Τέλος τα δώρα και τα επιδόματα. Φόρους πληρώνουν νεκροί και πτώματα. Ναι, κανείς δεν γλιτώνει, δικό σας. Πενιζέλικα Live. Anarchy in Greece. Είμαι ο υπουργός που την έχει διαλιάσει. Τη χώρα θα σώσεις και εσύ θα πληρώσεις χαράτσια ένα σωρό, γιατί πρέπει η χώρα να σωθεί. Κώστη σου λέω, ακούω να λες. Και έχεις φράγκα αλήτη. Ξέρω πως έχεις φράγκα αλήτη. Τράβα πλήρωσε το χαράτσι στο σπίτι. Να μη σου κόψω το φως με τη μία. Ξέρω πως έχεις φράγκα μεγάλη και το χέρι μες στην τσέπη σου παλιέ. Μας διώχνουν από το ευρώ. Θα πληρώσεις και θα πεις και ένα τραγούδι. Πενιζέλικα Live. Ποτέ ένας υπουργός οικονομίας δεν ήταν τόσο σκληρός.